Τι κάνεις εκεί, τίτηρε, με το βλέμμα βυθισμένο στο χρυσαφί του ουρανού? Ζω. Περιμένω. Όλο το βάρος του σώματός μου το αποθέτω στη γη. Τα μάτια μου ζουν εκεί ψηλά, μέσα στο φως που πάλεται. Κοίταξε πάνω μας τους λαμπερούς αστερισμούς. Η ύπαρξή τους γεμάτη πόθο, φτιαγμένη σίγουρα από θηλυκή ουσία, μου ζητά να υμνήσω το όνομά τους, να δώσω μουσική μορφή στην άβρα που εισχωρεί στα σωθικά τους, βασανίζοντάς με τρυφερά. Περιμένω την ψυχή μου. Είναι ανεκτίμητη η αναμονή, Λουκρίτιε. Θα νιώσω την καθαρή πράξη να βγαίνει από τα χείλη μου. Και ό,τι δικό μου ακόμα αγνώ, συνεπαρμένο από τους αστερισμούς, θα ανασκυρτήσει. Δεν είναι θαύμα? Ένας άνθρωπος να αναπέμπει στους ουρανούς τη φευγαλαία μορφή. Κάτι σαν την ιδέα γυμνή του σύμπαντος και της στιγμής. Δεν υπάρχει θαύμα, τίτηρε. Τίποτα θαυμαστό δεν υπάρχει που το πνεύμα να μην μπορεί, αν θέλει, να το φέρει στα μέτρα του δικού του απλοϊκού ενίγματος. Και ο ίδιος σκέφτομαι το σύμπαν. Και με τον τρόπο μου το κάνω δικό μου. Στη ζωή μου έκανα ένα σωρό επαφές με ένα σωρό σοβαρούς ανθρώπους. Έζησα πολύ με τους μεγάλους. Τους είδα από κοντά. Πράγμα που δεν καλυτέρευσε πολύ τη γνώμη μου για αυτούς. Όταν συναντούσα κάποιον που μου φαινόταν κάπως πιο καθαρό μυαλό, έκανα πάνω του το πείραμα με το σχέδιο 1, που το κρατούσα πάντα φυλαγμένο. Το σχέδιό μου δεν έδειχνε ένα καπέλο, έδειχνε ένα βόα που χώνευε έναν ελέφαντα. Ήθελα να καταλάβω αν είχε κατανόηση. Ήθελα να μάθω αν οι μεγάλοι μπορούν να καταλάβουν χωρίς εξηγήσεις. Συνάντησα πολλούς παράξενους ανθρώπους, μέχρι που συνάντησα στη γη την Αλεπού. Εσένα όμως, δουλειά σου είναι να προσπαθείς να καταλάβεις τα πράγματα. Ονειρεύεσαι να μάθεις για αυτόν τον αστερισμό περισσότερα από όσα θα μπορούσε να μάθει ο ίδιος ο αστερισμός, αν είχε σκέψει να τον παρακινεί να πιστεύει πως συλλαμβάνει τον εαυτό του. Εγώ δεν θέλω να ξέρω παρά τις ευτυχισμένες στιγμές μου. Σήμερα η ψυχή μου γίνεται άστρο. Χθες ένιωθα πως είναι νερό. Αύριο, τι θα τη νιώθω άραγε? Μπορεί να ανέβω ως τους ουρανούς με τον καπνό ενός θυμιάματος ή να πλανηθώ πάνω από τις πεδιάδες με το ίδιο αίσθημα δύναμης που έχει ένας γηπαετός. Ξέρω κι εγώ. Δεν είσαι λοιπόν από μία σειρά μεταμορφώσεις, τίτηρε. Ας μοιραστούμε τούτο το αγαθό και ας ανταλλάξουμε εσύ τη γνώση σου γι' αυτό και εγώ την αγάπη που μου εμπνέει. Σε αγαπώ, άστρο. Είμαι τρελός για τις χημικές ενώσεις και τις εκρήξεις που σε γέννησαν. Κανένα άνθος, καμιά γυναίκα μεγάλο άστρο, δεν με συγκινεί παραπάνω από εσένα και δεν ξεχύνει από την καρδιά μου πιο τρυφερή μανία. Το ξέρεις, άστρο μου, το ξέρεις. Έρχομαι κάθε χάραμα να σε κοιτάξω. Σου απαντώ, σου μιλάω, άστρο μου, και σου λέω και την πιο μύχια σκέψη μου. Ολάκερη την αλήθεια μου, την κάθε ευχή μου. Τα ξέρεις όλα για μένα και για τα πλοϊκά βάσανα της πιο απλής ζωής. Κοιτάζω γύρω να είμαστε μοναχοί και σου εμπιστεύομαι το βαθύτερο εαυτό μου. Κι άλλοτε πάλι σε κάνω Θεό. Προσεύχομαι σε σέ, το είδωλό μου. Γιατί όχι? Τι δεξιοτεχνία, τι ύψιστος παλμός. Ακούω και θαυμάζω. Αδύνατο. Πώς άλλωστε. Γελάς με τ' άστρο μου και φέρνεις στο νου σου το δικό σου άστρο. Καλημέρα. Καλημέρα. Εδώ είμαι. Ποια είσαι? Είσαι πολύ όμορφη. Είμαι μία Αλεπού. Έλα να παίξεις μαζί μου. Είμαι τόσο λυπημένος. Δεν μπορώ να παίξω μαζί σου. Δεν είμαι εξημερωμένη. Α, συγγνώμη. Τι πάει να πει εξημερωμένη? Εσύ δεν είσαι από εδώ. Τι γυρεύεις? Γυρεύω τους ανθρώπους. Τι πάει να πει εξημερωμένη? Οι άνθρωποι έχουν τουφέκια και κυνηγάνε. Μεγάλος μπελάς. Εκτρέφουν και κότες. Είναι το μόνο καλό. Κότες γυρεύεις? Όχι. Γυρεύω φίλους. Τι πάει να πει εξημερώνω? Είναι κάτι που έχει ξεχαστεί από καιρό. Σημαίνει δημιουργώ δεσμούς. Δημιουργώ δεσμούς? Για εσένα το μεγάλο άστρο δεν είναι παρά ένα γέννημα της φαντασίας σου. Νομίζεις πως το αγαπάς. Τους ύμνους σου αγαπάς και μου αρέσεις έτσι. Το επιβλητικό άστρο στέκεται για εσένα παρά η αφορμή να τραγουδήσεις τα στροβιλίσματα της μορφής του. Συλλογή σου για λογαριασμό του σύμπαντος, του ακέφαλου τέρατος που αναζητά τον άνθρωπο ένα ονειροπόλημα ορθού λόγου. Ωστόσο, μην καταφρονείς έναν απλοϊκό βοσκό που σε ακούει. Άνοιξε σε μένα τους αβυσαλαίους θησαυρούς της αλήθειας. Πες, τι ξέρεις για αυτό το άστρο, παραπάνω από εμάς τους άλλους? Πες,
Πες. Γιατί όχι. Έτσι πως μίλησες πριν λίγο, μου φέρνεις στο νου τον έρωτα. Άγγιξες το σημείο το βαθύτερο κόμβο της ύπαρξης, Τίτηρε. Εκεί που εδράζεται η ενότητα. Και όπου ακτινοβολεί μέσα μας και φωτίζει το σύμπαν με μία σκέψη όλο το μυστικό θησαυρό των αναλογιών. Δεν ξέρω. Δεν είναι ξεκάθαρα τα λόγια σου. Καταλαβαίνω. Μίλα ελεύθερα λοιπόν και για τον έρωτα, αν θέλεις, Τίτηρε. Τραγούδισέ μου αυτή τη μεταμόρφωση. Πώς ένα άστρο σε έκανε να φέρει στο μυαλό σου τον έρωτα. Ετούτη την αναγκαία ειδονή. Ειδονή δεν είναι τόσο απλή η ουσία του έρωτα. Δεν σου φτάνει το συμπαντικό ένστικτο. Για εμένα δεν είσαι απλώς ένα αγοράκι ολόιδιο με 100.000 αγοράκια. Και δεν σε χρειάζομαι. Ούτε εσύ με χρειάζεσαι. Για σένα δεν είμαι παρά μία αλεπού ίδια με 100 άλλες χιλιάδες αλεπούδες. Αν όμως με εξημερώσεις, θα είσαι για μένα μοναδικός στον κόσμο. Και θα είμαι για σένα μοναδική στον κόσμο. Ξέρω ένα λουλούδι, ένα τριαντάφυλλο. Νομίζω πως με εξημέρωσε. Πολύ πιθανό. Βλέπει κανείς τη γη τα πιο τρελά πράγματα. Η ζωή μου είναι μονότονη. Κυνηγάω κότες, οι άνθρωποι με κυνηγούν. Όλες οι κότες μοιάζουν και όλοι οι άνθρωποι μοιάζουν. Γι' αυτό βαριέμαι λίγο. Αν όμως με εξημερώσεις, η ζωή μου θα γίνει πιο ηλιόλουστη. Θα αναγνωρίζω το θόρυβο ενός βήματος διαφορετικού από όλα τα άλλα. Το βήμα σου, σαν μουσική, θα με τραβάει έξω από τη φωλιά μου. Και έπειτα κοίτα. Βλέπεις εκεί πέρα. Το χωράφι με το στάρι. Δεν τρόψομαι. Το στάρι για μένα είναι άχρηστο. Τα χωράφια με το στάρι δεν μου θυμίζουν τίποτα. Όμως εσύ έχεις χρυσαφένιο μαλλιά. Το στάρι είναι χρυσαφένιο. Και θα μου θυμίζει εσένα. Και θα μ' αρέσει να ακούω τον άνεμο μέσα στα στάχια. Σε παρακαλώ, εξημέρωσέ με. Τα δύο αυτά, το άστρο και ο έρωτας, στο νου μας μπορούν να ενωθούν σε μία ενιαία ιδέα. Ένας σπόρος απειροελάχιστος αρκεί για να γεννηθούν και το ένα και το άλλο. Και αμέσως μεγαλώνουν, δυναμώνουν. Όσο όμως ανέρχονται στον ουρανό, στην ευτυχία, άλλο τόσο είναι αναγκασμένα να κατέρχονται μέσα στη σκοτεινή ουσία, αυτού που είμαστε χωρίς να το γνωρίζουμε. Όσα αποτελούν τη ζωντανή μας ουσία. Οι αναμνήσεις, οι δυνάμεις και οι κρυφές αδυναμίες μας, τέλος το αίσθημα να νιώθεις πως κάποτε δεν υπήρχες και κάποτε θα πάψεις να υπάρχεις. Εκεί που υπάρχουν όλα αυτά βρίσκεται και ό,τι ονομάζω πηγή δακρύων. Το άρρητο. Γιατί λέω πως τα δάκρυά μας είναι η έκφραση της αδυναμίας μας να εκφραστούμε, να απελευθερωθούμε με την ομιλία από το βάρος της ύπαρξης που μας καταθλίβει. Θα μπορούσα αδιάκοπα να κλαίω. Δεν υπάρχει σκέψη που παίρνοντάς την ψυχή από κοντά δεν μας φέρει στα όρια εκείνα που οι λέξεις πάβουν. Στα όρια τα βουβά, που υπάρχει μόνο το έλεος, η στοργή, η πίκρα που μας εμπνέει το αιώνιο, το τυχαίο και το εφήμερο που είναι η ζωή μας. Δεν βλέπεις πως κάθε άστρο είναι ένα έργο και δεν ξέρεις πως δεν υπάρχει έργο χωρίς ιδέα. Δεν βλέπω ωστόσο δημιουργό. Όλα όσα υπάρχουν δημιουργήθηκαν κάποτε. Όλα προϋποθέτουν κάποιον, κάτι, άνθρωπο ή θεότητα, μια αιτία, μια επιθυμία εν δυνάμει. Είσαι βέβαιος πως τίποτα δεν μπορεί να δημιουργηθεί αφεαυτού, χωρίς αίτιο, χωρίς λόγο, χωρίς προπορευόμενη τελειότητα. Είμαι βέβαιος. Γνωρίζουμε μονάχα πράγματα που εξημερώνουμε. Οι άνθρωποι δεν έχουν πια καιρό να γνωρίζουν τίποτα. Τα αγοράζουν όλα έτοιμα από τους εμπόρους. Επειδή όμως δεν υπάρχουν έμποροι που να πουλάνε φίλους, οι άνθρωποι δεν έχουν πια φίλους. Αν θέλεις φίλο, εξημέρωσέ με. Και εγώ θα σου... Τι πρέπει να κάνω? Χρειάζεται υπομονή. Στην αρχή θα καθίσεις κάπως μακριά μου. Θα σε κοιτάζω με την άκρη του ματιού μου και εσύ δεν θα λες τίποτα. Ο λόγος είναι πηγή παρεξηγήσεων. Κάθε μέρα όμως θα μπορείς να κάθεσαι όλο και πιο κοντά. Θα έρχεσαι πάντα την ίδια ώρα κάθε μέρα. Όσο περνάει ο καιρός, θα νιώθω και πιο ευτυχισμένη. Θα ανακαλύψω την αξία της ευτυχίας. Θα φορέσω τα γιορτινά μου. Έτσι, ο μικρός πρίγκιπας εξημέρωσε την αλεπού. Ονειρεύεσαι καμιά φορά? Κάθε πρωί, πριν ξημερώσει. Είναι τόσο ωραία μερικά όνειρα, τόσο αληθινά, τόσο θεϊκά. Κι άλλα πάλι απέσια, παράξενα, που θα ρω πως θα είδε στον ύπνο του κάποιος άλλος. Λες και μέσα στο σκοτάδι διάλεξαν λάθος ψυχή. Ανυπεράσπιστη. Ποιος λοιπόν είναι ο δημιουργός αυτού του δράματος?
Ποιος ο δημιουργός? Δεν έχω ιδέα. Δεν βρίσκω να είναι κανένας. Μήπως είσαι εσύ? Όχι εγώ. Γιατί ετούτα τα παιχνίδια του ύπνου παίρνουν μορφή μονάχα όταν εγώ δεν συμμετέχω στη δημιουργία τους. Διαφορετικά, πάει ο τρόμος, η έκπληξη, η δημιουργία. Άρα, δεν υπάρχει δημιουργός. Υπάρχουν δηλαδή πράγματα που πλάθονται από μόνα τους, χωρίς αίτια. Γι' αυτό απορρίπτω ως παιδική ανάγκη του ανθρώπινου πνεύματος την αφελή λογική που επιμένει να βρίσκει σε όλα έναν καλλιτέχνη και έναν σκοπό. Η θνητή απλοϊκή απέναντι στο κάθε τι που βλέπουν επί γης και ουρανής, άστρα, ζώα, εποχές, ρωτούν. Ποιος το έφτιαξε αυτό, ποιος το θέλησε αυτό. Θεωρώντας πως πρέπει να τα συγκρίνουν όλα με τα προϊόντα της ύλης και του πνεύματος που γεννούν οι ανάγκες μας. Πλησίασε η ώρα του αποχαιρετισμού. Θα κλάψω. Εγώ δεν ήθελα το κακό σου. Εσύ θέλησες να είσαι εξημερός. Σωστά. Όμως θα κλάψεις. Σωστά. Τι κέρδισες, λοιπόν? Κέρδισα το χρώμα του σταριού. Πήγαινε να δεις όλα τα τριαντάφυλλα που υπάρχουν. Θα καταλάβεις πως το δικό σου είναι μοναδικό στον κόσμο. Θα ξανάρθεις να με αποχαιρετήσεις και θα σου χαρίσω ένα μυστικό. Πήγα να ξαναδώ τα τριαντάφυλλα. Είστε όμορφα. Όμως, εκείνο μόνο του έχει περισσότερο σημασία από εσάς, αφού εκείνο πότισα. Εκείνο έβαλα μέσα στη γυάλα, αφού εκείνο προστάτεψε από τις κάμπιες, αφού εκείνο άκουσα να παραπονιέται, να κομπάζει ή κάποιες φορές ακόμα να σωπαίνει, αφού είναι το τριαντάφυλλό μου. Μια ερώτηση μου έρχεται στο νου. Πώς όμως από εσένα μπορεί να γεννηθεί ένα άστρο? Νιώθω να γεννιέται και να πτύσσεται μέσα μου μια δύναμη και ξέρω πώς να γίνω ένα με τη δίψα για ζωή αυτής της ιδέας, που με όλη την ενέργεια, σε όλη τη ζωή της, γεννάει αενάως μια νέα ιδέα. Θέλω να σου μιλήσω για το αίσθημα που έχω καμιά φορά ότι είμαι εγώ ο ίδιος το άστρο. Ένα άστρο που σκέφτεται, αλλά δεν είναι ικανό να διακρίνει τα είδη της δύναμής του και την εμβέλεια της θέσης του. Δυνάμεις, μορφή, μέγεθος, όγκος και διάρκεια είναι ένας ενιαίος ποταμός ύπαρξης. Λες πως το άστρο στοχάζεται. Λέω πως αν κάποιος το χάζεται στον κόσμο, αυτός είναι το σύμπαν. Λυπήσου τον τίτηρε, Ολουκρίτη, ε. Είμαι ένας απλός βοσκός. Δεν συλλαμβάνω πώς μπορεί το σύμπαν να στοχάζεται. Μη φοβάσαι και άκουμε. Όταν γυρίζει μέσα σου η πόνοια ενός τραγουδιού, όταν πνίγεσαι από την επιθυμία να τραγουδήσεις, δεν νιώθεις τη φωνή σου να φουσκώνει σαν να θέλεις τον καθαρό ήχο. Δεν νιώθεις η ζωή του και η ευχή σου να συγχωνεύονται με τον ήχο που ποθείς και η ορμή του να σε έχει αρπάξει και να σε σηκώνει. Αχ, τίτηρε! Το άστρο είναι ένα τραγούδι που ο ρυθμός του ξετυλίγει μια μορφή προκαθορισμένη και αναπτύσσει στο χώρο το μυστήριο του χρόνου. Ξετυλίγεται στο σύμπαν σαν έμπνευση, μοναδική και θεία. Μα τώρα, Λουκρίτιε, γίνεσαι εσύ ένα άστρο από λόγια. Ναι. Με μεθάει ο ακτινοβόλος στο χασμός. Και νιώθω στην ψυχή μου χιλιάδες λέξεις να ρηγούν. Σ' αφήνω τώρα, σε αυτή τη θαυμαστή κατάσταση. Είναι ώρα να μαζέψω το κοπάδι μου. Φυλάξω από την ψύχρα του βραδιού που πέφτει γρήγορα. Αντίο. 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 Να το μυστικό μου. Είναι πολύ απλό. Μόνο με την καρδιά βλέπεις καλά. Την ουσία τα μάτια δεν τη βλέπουν. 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 Είναι ο χρόνος που ξόδεψες με το τριαντάφυλλό σου που το κάνει τόσο σημαντικό. Είναι ο χρόνος που ξόδεψα με το τριαντάφυλλό μου που το κάνει τόσο σημαντικό. Οι άνθρωποι έχουν ξεχάσει αυτή την αλήθεια. Εσύ όμως δεν πρέπει να την ξεχάσεις ποτέ. Θα είσαι για πάντα υπεύθυνος για ό,τι έχεις εξημερώσει. Θα είμαι υπεύθυνος για πάντα για ό,τι έχω εξημερώσει. Την ουσία, τα μάτια δεν τη βλέπω. Μόνο με την καρδιά βλέπεις καλά. Ο κόσμος που περιμένει η μητέρα μου δεν θα έρθει ποτέ. Και η ζωή δεν θα γίνει ποτέ ξανά φυσιολογική. Η σημερινή ζωή είναι η νέα φυσιολογική κατάσταση. Και μας οδηγεί σε μία και μόνο κατεύθυνση. Μπροστά. Δεν μπορούμε να τη σταματήσουμε, αλλά μπορούμε να την κατευθύνουμε.
Ο κόσμος δεν θα φτάσει στο τέλος του. Θα μετασχηματιστεί.